Το 1909 με συνέλαβαν στο Λονδίνο σε μια διαμαρτυρία για τα δικαιώματα των γυναικών. Αφού με χτύπησαν, με οδήγησαν στη φυλακή σε ένα σκοτεινό υγρό κελί. Ξεκίνησα απεργία πείνας. Αφού μας φημώνουν, θα κάνουμε τα ίδια μας τα σώματα, μια προκήρυξη που θα περάσει μέσα από τα κάγκελα της φυλακής. Μετά από λίγες μέρες, μπήκαν στο κελί και με περικύκλωσαν 10 περίπου άτομα. Με έσπρωξαν πίσω στην καρέκλα και ενώ ο γιατρός μου κρατούσε ανοιχτό το στόμα, ένας από τους δεσμοφύλακες έριξε μέσα με ένα κουτάλι γάλα και κονιάκ. Το Σάββατο, οι δεσμοφύλακες μπήκαν στο κελί και με έδεσαν στην καρέκλα. Καθώς με κρατούσαν ακίνητη, 2 γιατροί μου έβαλαν στη μύτη ένα σωληνάκι που κατέληγε σε χωνή και είχε στη μέση ένα γυάλινο δοχείο από που μπορούσε κανείς να μετρήσει τη ροή. Το σωληνάκι αυτό έμπαινε τη μία φορά στο ένα ρουθούνι και την επόμενη στο άλλο. Ο πόνος, ψυχικός και σωματικός, ήταν τρομακτικός. Νιώθεις τα τύμπανα του αυτιού να σπάζουν. Ένας φρικτός πόνος κυριεύει το λαιμό και το στήθος. Ο σωλήνας σπρώχνεται κάτω 20 ίντσες. Προσπαθώ να αντισταθώ. Το ημερολόγιο του αδερφού μου Μπόμπι Σάντς. Κυριακή 1η Μαρτίου 1981. Στέκομαι στο κατόφλι ενός άλλου, τρεμάμενου κόσμου. Ο Θεός ας ελέησει την ψυχή μου. Η καρδιά μου πονάει, γιατί ξέρω ότι έχω ραγίσει την καρδιά της φτωχής μου μητέρας και μια αβάσταχτη αγωνία έχει βρει το σπιτικό μου. Έχω λάβει υπόψη μου τα υπέρ και τα κατά και έχω χρησιμοποιήσει κάθε μέσο για να αποφύγω αυτό που πλέον είναι αναπόφευκτο. Αυτό στο οποίο έχουν εξαναγκάσει εμένα και τους συντρόφους μου, σε 4,5 χρόνια απόλυτης απανθρωπιάς. Είμαι πολιτικός κρατούμενος. Δευτέρα 2 Μάρτη 1981. Με εξέτασε ο γιατρός και είμαι 64 κιλά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ο πάτερ Τζον Μέρφυ ήταν εδώ απόψε. Έμαθα ότι η μητέρα μου μίλησε σε μια συγκέντρωση στο Μπέλφαστ χθες και ότι η Μαρκέλα έκλαψε. Αυτό μου τόνωσε το ηθικό. Δεν ανησυχώ για τον μικρό αριθμό των συμμετοχόντων. Έλαβα διάφορα σημειώματα από την οικογένειά μου και από φίλους. Διάβασα μόνο της μητέρας μου. Ήταν αυτό που χρειαζόμουν. Έχει ξαναβρει το μαχητικό της πνεύμα. Είμαι χαρούμενος τώρα. Μου ήρθε μια ιδέα για ένα ποίημα. Ίσως αύριο να προσπαθήσω να το γράψω. Τρίτη, 3 Μάρτη 1981. 63 κιλά σήμερα. Τοποθέτησαν ένα τραπέζι στο κελί μου σήμερα και τώρα βάζουνε το φαγητό μπροστά μου. Ειλικρινά δεν δίνω δεκάρα. Ακόμη και αν το έβαζαν πάνω στα γόνατά μου. Συνεχίζουν ακόμη να με ρωτάνε ανόητες ερωτήσεις όπως «Ακόμα δεν τρως?» Δεν κατάφερα να αρχίσω το ποίημα μου σήμερα.
αλλά ίσως το κάνω αύριο. Τετάρτη, 4 Μάρτη 1981. Παρατήρησα κάτι το σπάνιο σήμερα. Σέρβιραν μαρμελάδα με το τσάι και οι δεσμοφύλακες καρφώναν τα μάτια τους στο φαγητό. Δείχνουν να το έχουν πιο πολύ ανάγκη από ότι εγώ. Ποιος ενδιαφέρεται αν ένας τρομοκράτης είναι ζωντανός ή νεκρός? Πέμπτη, 5 Μάρτη 1981. Όντως, ελπίζω. Όλοι οι άνθρωποι θα πρέπει να ελπίζουν και να μην χάνουν το κουράγιο τους ποτέ. Ελπίζω στον τελικό θρίαμβο του λαού. Υπάρχει μεγαλύτερη ελπίδα από αυτό? Παρασκευή, 6 Μάρτη 1981. Δεν θα μας κλέψουν την αληθινή μας ταυτότητα. Δεν θα μας μετατρέψουν σε συστημικά, θεσμικά, καθώς πρέπει, νομιμόφρονα ρομπότ. Δεν θα καταφέρουν ποτέ να στιγματίσουν τον απελευθερωτικό μας αγώνα σαν έγκλημα. Σάββατο 7 Μάρτη 1981. Είμαι σίγουρος πλέον πως οι αρχές σκοπεύουν να εφαρμόσουν αυστηρή απομόνωση σύντομα, γιατί με εμποδίζουν να βλέπω το δικηγόρο μου. Ελπίζω να κάνω λάθος για την απομόνωση, αλλά θα το δούμε. Μόνο που θα ήθελα να μείνω με τα παιδιά όσο γίνεται περισσότερο για πολλούς λόγους. Αν με βάλουν στην απομόνωση, απλά θα το αντιμετωπίσω. Κυριακή 8 Μάρτη 1981. Σε λίγες ώρες θα συμπληρώσω 27 σπουδαία χρόνια ζωής. Παραδόξως, θα είναι αρκετά ευτυχισμένα γενέθλια. Ίσως επειδή το πνεύμα μου παραμένει ελεύθερο. Δεν μπορώ να βρω κάποιον άλλο λόγο. Είμαι 60,8 κιλά σήμερα και δεν έχω κανένα ιατρικό πρόβλημα. Περιμένω τον κορυδαλό, μιας και είμαστε στο κατόφλι της Άνοιξης. Θυμάμαι με τι χαρά άκουγα εκείνον τον κορυδαλό όταν ήμουν στο ΙΤΑ 5 και πώς χάρηκα όταν είδα ένα ζευγάρι σπίνους που ήρθαν το Φλεβάρι. Ξαπλωμένο σε αυτό που στην πραγματικότητα είναι το νεκρικό μου κρεβάτι τώρα, εξακολουθώ να θέλω να ακούω ακόμα και τα μαύρα κοράκια. Δευτέρα, 9 Μαρτίου 1981. Είναι τα γενέθλιά μου σήμερα και τα παιδιά μου τραγούδισαν όλα μαζί. Ας είναι καλά. Κατάφερα να σηκωθώ μέχρι την πόρτα και να πω 2 λόγια, έστω και πρόχειρα γιατί μου το ζήτησαν. Τα κατάφερα λοιπόν. 27 ολόκληρα χρόνια. Κάτι είναι κι αυτό. Ίσως πεθάνω, αλλά η δημοκρατία δεν θα πεθάνει ποτέ. Ο κύριος Σαντς ήταν ένας καταδικασμένος εγκληματίας. Μόνος του επέλεξε να χάσει τη ζωή του. Τρίτη 10 Μάρτη 1981. Η γνώμη μου είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν επιθυμούν να δούνε τους φυλακισμένους αγωνιστές να αναγνωρίζονται σαν πολιτικοί κρατούμενοι ή να κερδίζουν παραχωρήσεις που θα έδειχναν ή που στην ουσία τους θα σήμαιναν καθεστώς αναγνώρισης. Αυτό που παίζεται εδώ δεν είναι το ανθρωπιστικό ζήτημα, ούτε αφορά απλά τη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης. Είναι καθαρά πολιτικό ζήτημα και μπορεί να έχει μόνο πολιτική λύση. Αύριο είναι η 11η μέρα και έχω ακόμη πολύ δρόμο μπροστά μου. Κάποιος θα πρέπει να γράψει ένα ποίημα για τις δοκιμασίες των απεργών πείνας. Θα ήθελα να το κάνω εγώ, αλλά θα μπορούσα να το τελειώσω. Τετάρτη 11 Μαρτίου 1981. Κάθε τόσο μου έρχεται η φυσιολογική επιθυμία να φάω, αλλά η επιθυμία να δω ένα τέλος στα βάσανα του συντρόφων μου και την απελευθέρωση του λαού μου είναι πολύ πιο δυνατή. Ισότητα και αδελφοσύνη για όλους δεν μπορεί να υπάρξει και δεν θα κατακτηθεί ποτέ όσο αυτά τα παράσιτα κυριαρχούν και εξουσιάζουν τις ζωές μας. Δεν υπάρχει ισότητα σε μια κοινωνία που στηρίζεται πάνω σε ένα οικονομικό και πολιτικό βούρκο, όπου μόνο οι ισχυρότεροι ζουνε καλά ή επιβιώνουν. Σύγκρινε τις ζωές, τις ανέσεις, τις συνήθειες, τον πλούτο όλων αυτών των πολιτικών απατεώνων, που υποτίθεται νοιάζονται για μας, για το λαό, με τις ζωές των καταπιεσμένων, των καταδικασμένων στη φτώχεια. Σύγκρινε τα σε όποια περίοδο της ιστορίας θέλεις,
Συγκρίνε τα αύριο, στο μέλλον και θα σου βγάλουν κοροϊδευτικά τη γλώσσα. 5η 12 Μάρτη 1981. Άκουσα σήμερα την ανακοίνωση ότι ο Φρανκ Χιούς θα ξεκινήσει και αυτός απεργία πείνας την Κυριακή. Τρέφω το μεγαλύτερο σεβασμό, θαυμασμό και εμπιστοσύνη στο Φρανκ και ξέρω ότι δεν είμαι μόνος. Πώς θα μπορούσα ποτέ να είμαι μόνος, με συντρόφους σαν αυτούς που βρίσκονται γύρω μου, μέσα και έξω από τη φυλακή. Μου έρχονται ιδέες για ποίηματα, μέτρια χωρίς αμφιβολία ποίηματα. Για την απεργία πείνας και για τη Μαξ Σουίνι και για όλα όσα αυτή η απεργία πείνας έχει ξυπνήσει στην καρδιά και στο μυαλό μου, αλλά η εξάντληση με ροκανίζει σιγά σιγά. Και ενώ η καρδιά μου το θέλει, το σώμα μου δεν αντέχει. Οπότε αποφάσισα να ρίξω όλες μου τις δυνάμεις και τις σκέψεις μου στην ενίσχυση της αντίστασής μου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τίποτα άλλο δεν φαίνεται να έχει σημασία παρά αυτή η επίμονη, συνεχής σκέψη. Ποτέ μην τα παρατάς. Δεν έχει σημασία πόσο άσχημα είναι, πόσο μαύρα, πόσο επώδυνα, πόσο σου ραγίζουν την καρδιά. Ποτέ μην τα παρατάς. Ποτέ μην απογοητεύεσαι. Ποτέ μην χάνεις την ελπίδα σου. Άσε τους μπάσταρδους να γελάνε μαζί σου όσο θέλουν. Ας τους να γελάνε χερέκακα και να σε σαρκάζουν. Ας τους να συνεχίζουν τον εξευτελισμό, τη βαρβαρότητα, τις στερήσεις, την εκδικητικότητα, τα μικροκαψόνια. Ας τους τώρα να γελάνε, γιατί όλα αυτά δεν έχουν πια σημασία και δεν αξίζουν απάντησης. Παρασκευή, 13 Μάρτη 1981. Με ξύπνησαν τα σπουργίτια σήμερα το πρωί και το μόνο που σκεφτόμουν ήταν «Άλλη μια μέρα ξεκινάει, Μπόμπι» και μου θύμισε ένα τραγούδι που έγραψα πολύ καιρό πριν. Μοιάζει σαν η κόλαση αυτή, τέλος να μην γνωρίζει ποτέ. Η πόρτα άνοιξε και έκλεισε βία. Αλλά δεν είχε καμία σημασία. Είχαμε ήδη ξυπνήσει. Άκουσα κάποιο πουλί να κελαϊδά, μα μέρα δεν είδα να χαράζει. Ίσως ήμουν βαθιά μέσα στη γη. Πού είναι οι σκέψεις των ημερών που φύγαν? Πού είναι η ζωή που κάποτε νόμιζα ότι είχα στον κόσμο? Όμως, σαν έρθει ο καιρός μας, θα είναι ακριβό το τίμημα που θα πληρώσουν. Κάποιο από τα παιδιά πέταξε στα σπουργίτια ψωμί από το παράθυρο. Τουλάχιστον κάποιος έτρωγε. Λοιπόν, πρέπει να σας αφήσω, γιατί αν συνεχίσω να γράφω, τα δάκρυά μου θα αρχίσουν να τρέχουν και οι σκέψεις μου να γυρνάνε στις μέρες της νιώτης μου. Τι ωραία χρόνια. Περάσανε για πάντα πια, αλλά τα ευχαριστήθηκα. Τα έχω στην καρδιά μου. Καληνύχτα λοιπόν. Κυριακή, 15 Μάρτη 1981. Άρχισε και ο Φρανκ απεργία πείνας μαζί μου. Έχω επισκεπτήριο αύριο και θα μου κάνει καλό που θα δω την οικογένειά μου. Ανυπομονώ επίσης να περπατήσω στον καθαρό αέρα. Θα με κουράσει βέβαια, αλλά ελπίζω ο καιρός να είναι καλός. Πρέπει να σας αφήσω. Δευτέρα, 16 Μάρτη 1981. Το επισκεπτήριο με τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και τη Μαρκέλα σήμερα ήταν υπέροχο. Υπέροχο αν αναλογιστεί στις συνθήκες και την έντονη δοκιμασία που σίγουρα περνάνε. Όπως το περίμενα, έγινα στόχος πολλών ελεκτικών πυρών από τους δεσμοφύλακες όταν πήγαινα και όταν γύριζα από το επισκεπτήριο. Η διεστραμμένη αίσθηση του χιούμορ τους ήταν φανερή στους παιδιάστικους κλεβασμούς τους. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος δεσμοφύλακας, εδώ, που το έχει πάρει πάνω του να με βασανίζει όσο μπορεί και με έναν πολύ εκδικητικό και παιδιάστικο τρόπο. Δεν με ανησυχεί η ταλαιπωρία, αλλά η συμπεριφορά του που και που με αναστατώνει. Είναι άλλο πράγμα το να βασανίζει κανείς και εντελώς διαφορετικό το να το απολαμβάνει κιόλας. Έτσι κι αυτός είναι ένας τέτοιος τύπος.
Τρίτη 17 Μάρτη 1981. Το βάρος μου είναι 57,7 κιλά. Δεν είχα προβλήματα. Κάποιος ανώτερος με επισκέφτηκε σήμερα και μου είπε «Βλέπω διαβάζεις μικρό βιβλίο. Ευτυχώς που δεν είναι μεγάλο, γιατί δεν θα το τελείωνες», μου είπε. Τέτοιοι άνθρωποι είναι. Ήταν μια δύσκολη μέρα. Σκεφτόμουν σήμερα για την απεργία πείνας. Ο κόσμος λέει πολλά για το σώμα, αλλά μην τα πιστεύεις όσα λέγονται. Θεωρώ ότι γίνεται όντως κάποιο είδους πάλι. Αρχικά το σώμα δεν δέχεται την έλλειψη τροφής και υποφέρει από το δέλεαρ του φαγητού και από διάφορα άλλα που το κατατρώνει συνεχώς. Σίγουρα το σώμα θα αντιδράσει, αλλά τελικά τα πάντα επιστρέφουν στον κυρίαρχο παράγοντα, που είναι το μυαλό. Αυτό που είναι σημαντικό είναι το μυαλό. Αλλά που βρίσκει κανείς την κατάλληλη ψυχολογία, ίσως τον πόθο για ελευθερία. Ούτε το ότι προέρχεται από εκεί όμως είναι σίγουρο. Αν δεν μπορέσουν να καταστρέψουν τον πόθο σου για ελευθερία, δεν μπορούν να σε λυγίσουν. Και δεν θα με λυγίσουν γιατί ο πόθος για τη λευτεριά και η ελευθερία του Ιρλανδικού λαού βρίσκονται βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Θα έρθει εκείνη η μέρα. Είναι τότε που θα δούμε το φεγγάρι να ανατέλει. Married in June. Mother says not to work on the railroad. Be sure to come on home soon. Kilkelly, Ireland, 18 and 17, my dear and loving son John. Hello to your missus and to your 4 children. May they grow healthy and strong. Michael has got in a wee bit of trouble. I suppose that he never will learn. Because of the dampness, there's no turf to speak of, and now we have nothing to burn. And Bridget is happy in being a child for her, although she's got don't say what kind. Do you think if he does go into a coma, you would give the authorization for him to be intravenously fed? No, he told me not to. It's a sad thing to say, and I would feel I love my son just like any other mother does, but I wouldn't. I can't. He asked me not to, and I've promised him not to. Kilkenny, Ireland, 18 and 80, dear Michael and John, my sons. I'm sorry to give you the very sad news that your dear old mother has gone. We buried her down at the church in Kilkelly. Brothers and Bridget were there. You don't have to worry, she died very quickly. Remember her in your prayers. And it's so good to hear that Michael's returning. With money he's sure to buy land. For the crop has been poor and the people are selling any price that they can. Kilkenny, Ireland, 18 and 90, my dear and loving son John. I suppose
that I must be close on 80. It's